δύο μεγάλα θέματα. Πρώτα η συνέχεια και έπειτα το Βυζάντιο. Το καθένα βάζει ερωτήματα τα οποία είναι διαφορετικά. Να αρχίσω πρώτα από την συνέχεια. Όταν λέμε συνέχεια, δεν, ιστορική βέβαια συνέχεια πάντοτε, δεν αποκλείουμε καθόλου την αλλαγή. Η συνέχεια οπωσδήποτε ενσωματώνει και τις αλλαγές, ενσωματώνει και τις ρήξεις, τις οποίες ακριβώς μετά αφομοιώνει με τον δικό της τρόπο. Πρέπει λοιπόν να πω ότι είναι μια συλλογική, αν θέλετε, μνήμη που δημιουργείται στο πέρασμα του χρόνου, και αυτή η συλλογική μνήμη κάνει τους ιστορικούς, ο Μπροντέλ το είχε πει πρώτος, αλλά το ξέρουμε από παλιά, κάνει τους ιστορικούς να λένε ότι το παρελθόν δεν είναι ποτέ ολότελα παρελθόν. Αυτή είναι λοιπόν η συνέχεια. Το παρελθόν δεν είναι ολότελα παρελθόν, πράγμα που έκανε έναν από τους κορυφαίους, αν θέλετε, ποιητές μας, τον Ελίτη να πει, σας το αντιγράφω. Η συνείδηση, λέει, του πλούτου που ένας κρυφός αγωγός αιώνων εκχύνει αδιάκοπα μέσα μας. Αυτή είναι δηλαδή η συνέχεια κατά τον Ελίτη. Έτσι, το συλλογικό παρελθόν κάνει οπωσδήποτε τον άνθρωπο να είναι έργο της ιστορίας του και της ιστορίας του χρόνου και του τόπου του, όπως ακριβώς και η ιστορία είναι έργο του ανθρώπου. Μια αλληλοσύνδεση δηλαδή μεταξύ της ατομικής και της συλλογικής ιστορίας κάνει η ιστορία πολλές φορές να γίνεται ένα ιδεολόγημα, όχι υποχρεωτικά μια πραγματικότητα. Ένα ιδεολόγημα το οποίο με τον χρόνο, με τη σειρά του, γίνεται και αυτό ένα γεγονός, σαν να ήταν ένα ιστορικό γεγονός και αυτό, και δημιουργεί τις καινούργιες καταστάσεις και συνειδήσεις. Ιδού πώς κλείνει αυτός ο κύκλος, αν θέλετε, της συλλογικής, της ομαδικής μνήμης. Οπωσδήποτε όμως η συνέχεια από μία εποχή σε άλλη δεν μπορεί να κατακερματιστεί. Δεν μπορεί δηλαδή να ψάξουμε τη συνέχεια του λογοτεχνικού είδους ή να ψάξουμε τη συνέχεια της επιστήμης ή να ψάχνουμε τη συνέχεια του σκέπτεσθε. Πρέπει να δούμε ποιο είναι το σύνολο του πολιτισμού μιας εποχής, το οποίο καταφέρνει κατά κάποιο τρόπο να διαβιεί λάθρα και να δίνει καταστάσεις, να δημιουργεί καταστάσεις οι οποίες αναφέρονται οπωσδήποτε σε ένα παρελθόν. Ιστορική λοιπόν συνέχεια οπωσδήποτε προϋποθέτει έναν σεβασμό στην χρονική, θα έλεγα, διαδοχή. Δεν μπορούμε δηλαδή να πούμε ότι υπάρχει μία συνέχεια αρετής, όπως η αγάπη για την ελευθερία ή δεν ξέρω τι άλλο, περνώντας από τον έναν αιώνα, μετά από 3 αιώνες, να λέμε ότι είναι ακριβώς η συνέχεια. Η τελική λοιπόν ανάλυση στο ερώτημα είναι ποιος συνεχίζει ποιον και ποιος συνεχίζει τι και γιατί αυτό το τι και όχι κάτι άλλο. Βεβαίως αποκλείεται να απαντήσουμε σε αυτά τα ερωτήματα σε αυτές τις 2 μέρες σχετικά με το Βυζάντιο. Να πω μονάχα ότι η μνήμη, η ιστορική μνήμη, ή αν θέλετε η ιστορική συνέχεια σχετικά με το Βυζάντιο έχει απασχολήσει γενναίες και γενναίες ιστορικών. Δεν μας ενδιαφέρει όμως να μάθουμε
τι λέει ο Φαλμεράγερ ή τι λέει ο Τζίμπν ή τι λέει ο Μπιούρι ή τι λένε οι διάφοροι, οι οποίοι ο ένας γράφει ότι το Βυζάντιο δεν υπήρξε ποτέ, η Ρώμη έπεσε το 1453, ο Κουμανούδης γράφει, ο Έλληνας, ότι οι Έλληνες, λέει, ήταν 15 αιώνες σκλάβοι, περνώντας δηλαδή πάνω από το Βυζάντιο, σαν να μην υπήρξε ποτέ και η συνέχεια να είναι μόνο από την αρχαιότητα. Ούτε βέβαια μας νοιάζει να μάθουμε τι λέει ο κύριος Γιώργα μετά το Βυζάντιο, το ξέρουμε, το έγραψε, ούτε τι λέει ο Κυπρούλου για την συνέχεια στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, πράγματα τα οποία είναι γραμμένα και γνωστά. Θέλω να πω δηλαδή ότι το συνέδριό μας, το συμπόσιό μας, η συνάντησή μας ενδιαφέρεται για καινούρια, αν θέλετε, επιχειρήματα ή καινούρια πράγμα το οποίο δεν είναι και το πιο εύκολο. Οπωσδήποτε το πρόβλημά μας είναι τι το Βυζάντιο κράτησε από την ελληνορωμαϊκή αρχαιότητα, γιατί το κράτησε, αν το μετέδωσε, ποιος το μεταδίδει, αν είναι θέμα κορυφής ή αν είναι θέμα λαϊκού, αν θέλετε, λαϊκών στρωμάτων αυτή η διείσδυση, και βεβαίως να πούμε γιατί αυτές οι διαχρονικές, αν θέλετε, συναντήσεις ή συνιστώσεις της βυζαντινής πραγματικότητας εφαρμόζονται ή μάλλον επηρεάζουν και μία άλλη μεταβυζαντινή πραγματικότητα. Βρισκόμαστε δηλαδή σε μία εξελικτική, αν θέλετε, έρευνα γύρω από το πρόβλημα μιας συνέχειας, όπου δεν αποκλείεται να συζητήσουμε και για την συνέχεια της ασυνέχειας. Δηλαδή, αν υπάρχει ρήξη και γιατί υπάρχει ρήξης, γιατί υπάρχει ρήγμα και γιατί ακριβώς μπορούμε να πούμε ότι και αυτό το ρήγμα δεν θα μπορούσε να υπάρχει αν δεν υπήρξαν πριν οι καταστάσεις και οι συνθήκες που το εξηγούν. Είναι περιττό να πω ότι το πρόβλημα της συνέχειας σχετικά με το Βυζάντιο άλλωστε είναι ένα πρόβλημα που δεν απασχολεί μονάχα έναν λαό. Δεν είναι πρόβλημα ελληνικό, δεν είναι πρόβλημα μόνο τουρκικό, δεν είναι πρόβλημα μόνο βαλκανικό. Αυτό με οδηγεί ακριβώς να βάλω την πρώτη ερώτηση όσον αφορά το Βυζάντιο. Πρώτα, ποια είναι τα πλαίσια του Βυζαντίου? Δηλαδή, ποια είναι τα χρονικά όρια του Βυζαντίου? Ξέρουμε πότε τελειώνει το Βυζάντιο, αλλά δεν ξέρουμε πότε αρχίζει. Δεν υπάρχει ληξιαρχική πράξη, όπως μας έλεγε ο καθηγητής μας Έλσιος Ακηθινός, της γέννησης του Βυζαντίου. Ο θάνατός του γνωστός, 1453, είμαστε όλοι σύμφωνοι. Πότε όμως αρχίζει, το πρόβλημα μπαίνει και θα μπαίνει πάντοτε και θα πω και γιατί. Το άλλο πλαίσιο είναι βέβαια ο χώρος μέσα στον οποίο δρούν οι Βυζαντινοί. Ένας χώρος ο οποίος πότε ευρύνεται και πότε συρρυκνώνεται. Παρόλη την συρρύκνωση ή διεύρυνση, έχουμε κατάλοιπα, αν θέλετε, βυζαντινού πολιτισμού, μέσα σε εισαγωγικά βάζω τη λέξη πολιτισμού, σε αυτές τις χώρες ή σε αυτούς τους τόπους. Και το τρίτο πλαίσιο βέβαια είναι ποιος είναι ο τρόπος σκέψης και ο τρόπος του είναι, ο τρόπος δηλαδή της διαβίωσης αυτού που θα λέγαμε κοινωνιολογικά κάπως του βυζαντινού ανθρώπου. Πότε αρχίζει το Βυζάντιο? Βέβαια στον τόπο που βρισκόμαστε έχω τον πειρασμό να πω ότι το Βυζάντιο αρχίζει μετά από τον τελευταίο χρησμό της Πυθίας. Δηλαδή όταν ο Ιουλιανός στέλνει τους αντιπροσώπους του για να έχει χρησμό από την Πυθία, ξέρετε ότι ο Ριβάσιος γράφει «Χαμέ πέσε δέδαλος αυλά, ο Απόλλων και έχει μάντιδα δάφνη, απέσβετο και λάλλον είδωρ». Ο Ριβάσιος.
Μιλάμε σοβαρά. Οπότε είμαστε στην αρχή του τετάρτου, στα μέσα μάλλον, του τετάρτου αιώνα. Βέβαια δεν είναι αυτή η απάντηση, αλλά ήταν απλώς για να πω ότι η πτώση του αρχαίου κόσμου, η οποία σημαίνει και την αυγή του βυζαντινού κόσμου, η πτώση του αρχαίου ανθρώπου και η γέννηση του νέου ανθρώπου του βυζαντινού, δεν είναι κάτι που μπορούμε να καθορίσουμε απολύτως με μία ακρίβεια χρονολογική. Γιατί? Αν δεχτούμε ότι το Βυζάντιο είναι η ανατολική αυτοκρατορία της Ρώμης, εξελληνισμένη γλωσσικά, εκχριστιανισμένη πνευματικά και με την Κωνσταντινούπολη ως πρωτεύουσα, κάθε ένα από τα στοιχεία αυτά έχει άλλον χρόνο γέννησης και άλλον χρόνο ακμής. Εξηγούμε. Ανατολική αυτοκρατορία. Πότε είναι η Ανατολική αυτοκρατορία? Θα την αρχίσουμε πριν από τον Μεγάλο Κωνσταντίνο, όπως κάνει ο Στάιν, ή θα πούμε ότι πρέπει να την αρχίσουμε από τον Θεοδόσιο και μετά, όταν ο Αρκάδιος παίρνει την εξουσία στην Ανατολή και ο Ονόριος στη Δύση? Πρόβλημα λοιπόν όσον αφορά ακόμα και αυτήν την Ανατολή. Μολονότι σήμερα λέμε Ανατολή την Τουρκία, όπως ξέρετε. Κλείνω αυτή την μικρή παρένθεση. Γλωσσικά λέει εξελληνισμένη αυτοκρατορία. Πότε η αυτοκρατορία έγινε γλωσσικά ελληνική? Το πρόβλημα, όπως ξέρετε, έχει συζητηθεί. Θα αρχίσω απλώς να θυμίσω ότι όταν ο Ιουστινιανός, δηλαδή βρισκόμαστε στο πρώτο τέταρτο του 6ου αιώνα, όταν ο Ιουστινιανός γράφει τις Νεαρές και τις γράφει ελληνικά, γιατί ονομάζει Νεαρέ? Ποια είναι η σχέση? Γιατί δεν είναι νεαρός νόμος? Γιατί δεν είναι νεαροί νόμοι? Απλώς γιατί ο Ιουστινιανός σκέφτεται λέγκες, δηλαδή το λατινικό λέγκες νεαρέ, δηλαδή νόμοι, το θηλυκό είναι ήδη παρόν στο μυαλό του Ιουστινιανού. Το ξέρουμε πολύ πιο απλά αν θυμηθούμε ότι ο πρωθυπουργός του, ο Ιωάννης ο Λιδός, γράφοντας ακριβώς περί διατάξεων και περί αξιωμάτων, το περίφημο Μαγκιστράτιμπους, λέει κάπου ότι όταν χρησιμοποιούσαμε την πάτριον γλώσσα ήμασταν σοβαροί, μεγάλοι, άξιοι, αξιωμένοι κτλ. Όταν το διαβάζεις αυτό ελληνικά, εγώ φαντάστηκα κάποια στιγμή ότι είναι μετάφραση του Μαγκιστράτιμπους από λατινικό κείμενο και ότι ακριβώς λέει αυτό που γράφει. Όχι. Ο Λιδός το έχει γράψει ελληνικότατα. Αλλά η πάτριος γλώσσα για τον Λιδό είναι τα λατινικά. Έπρεπε λοιπόν να περιμένουμε, δεν μιλώ τώρα βέβαια για την παιδεία ή την έσωθεν ή την έξωθεν, η οποία έχει την ελληνική βάση από παλαιότερα, αλλά έπρεπε να περιμένουμε την αυτοκρατορία του Ηρακλείου, δηλαδή έναν αιώνα μετά από τον Ιουστινιανό, για να γίνουν τα ελληνικά η επίσημη γλώσσα του κράτους. Εκχριστιανισμός. Πότε η αυτοκρατορία εκχριστιανίζεται? Αν πούμε, τώρα θα σκανδαλίσω τον ιερωμένο που είναι εδώ, ότι η αυτοκρατορία εκχριστιανίζεται είτε με το διάταγμα του Μεδιολάνου 312-13, είτε με την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο 325, είτε με την δημιουργία, αν θέλετε, της Κωνσταντινούπολης, είναι ασφαλώς λάθος ιστορικά, γιατί οι χριστιανοί είναι πάντοτε ακόμη μία μειοψηφία. Όταν ο Κωνσταντίνος, ο Μέγας Κωνσταντίνος, παίρνει μέρος στην Σύνοδο την πρώτη την Οικουμενική το 325 στη Νίκαια, έχει έναν τίτλο. Ο τίτλος του Κωνσταντίνου είναι ο επίσκοπος των έξω. Ο επίσκοπος των έξω ποιον? Αυτόν δηλαδή
που δεν είναι μέσα στην Εκκλησία. Όλοι οι άλλοι επίσκοποι ήταν οι επίσκοποι, όπως ξέρουμε, 318 πατέρες, οι οποίοι ήταν οι επίσκοποι των διαφόρων περιοχών της αυτοκρατορίας, αλλά στις περιοχές της αυτοκρατορίας υπήρχαν οι μη χριστιανοί, αυτούς που αντιπροσωπεύει ο Μέγας Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος βαφτίστηκε, ήταν χριστιανός ο Κωνσταντίνος. Το πρόβλημα όχι μόνο μένει ανοιχτό, όχι μόνο, αλλά και δεν έχει και καμία σημασία. Γιατί? Είναι σίγουρο σχεδόν ότι ο Κωνσταντίνος ούτε βαφτίστηκε. Η τελευταία δημόσια πράξη που έχουμε του Κωνσταντίνου είναι ότι θυσιάζει στον βωμό του ηλίου. Θυσιάζει στο βωμό του ηλίου δημοσίως. Αλλά ο Μέγας Κωνσταντίνος έκανε το διάταγμα με το Λυκείνιο του Μεδιολάνου, όπου βάζει τον χριστιανισμό όχι ως επίσημη θρησκεία του κράτους που λέμε ότι να είναι στα παιδιά μας, αλλά απλώς τον βάζει μέσα στη Ρώμη ως εισάξια με τις άλλες θρησκείες, Αιγυπτιακές, Ολυμπιακές κτλ. Δηλαδή πάβει τους διωγμούς εναντίον των χριστιανών. Το διάταγμα του Μεδιολάνου δεν είναι τίποτε άλλο παρά η πάυση των διωγμών εναντίον των χριστιανών. Το 325 σας είπα τι γίνεται, επίσκοπος στον έξω αυτός, και όταν χτίζει την πόλη το 330 πρέπει να πω ότι εκεί έχουμε την πρώτη παράδοση την χριστιανική μέσα στο Βυζάντιο. Γιατί η εκλογή του Κωνσταντίνου δεν ήταν η Κωνσταντινούπολη. Η εκλογή του Κωνσταντίνου ήταν η Τρία. Ο Κωνσταντίνος ήθελε να κτίσει την πόλη του στην Τρία για να μπορεί να αντιμετωπίσει τους εχθρούς τότε της αυτοκρατορίας, δηλαδή στην Ανατολή τους Πέρσες Σασανίδες που είχαν σηκώσει πάλι κεφάλι, και στο βορρά τα βαρβαρικά φύλλα, βάζω τα βαρβαρικά μέσα σε εισαγωγικά, τα οποία ακριβώς απειλούσαν τα σύνορα της αυτοκρατορίας από όλες τις μεριές. Οι ναυαρχοί του όμως του απάντησαν ότι δεν μπορεί να χτίσει την πόλη στην Τρία, γιατί η πόλη αυτή, το λιμάνι της, δεν μπορεί να δεχτεί μεγάλους στόλους. Οπότε δεν μπορούσε να έχει τον στρατό που θα έπρεπε να έχει για να αντιμετωπίσει τους εχθρούς για τους οποίους σας μίλησα προηγουμένως. Ούτε καν τότε ο Κωνσταντίνος διαλέγει την Κωνσταντινούπολη, αλλά διαλέγει τη Θεσσαλονίκη. Γιατί η Θεσσαλονίκη είναι η μεγάλη πόλη της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας στην Ανατολή, με ανάκτορα ρωμαϊκά, με λεγεώνες οι οποίες σταθμεύουν κτλ. Αλλά η Θεσσαλονίκη έχει ένα μειονέκτημα, δεν μπορεί εύκολα να απαντήσει στον περσικό κίνδυνο. Και τότε ο Κωνσταντίνος διαλέγει όχι πάλι την Κωνσταντινούπολη, αλλά τη Χαλκιδόνα, δηλαδή το σημερινό Σκούταρι, απέναντι δηλαδή από την πόλη. Αλλά λέει κάθε βράδυ άγγελος Κυρίου έπαιρνε τα βράχια, τις πέτρες, τα εργαλεία των εργολάβων κτλ. Και τα μετέφερε από το Σκούταρι, από την μια ακτή στην άλλη. Οπότε η Κωνσταντινούπολης, η πόλης, είναι μία επιλογή θεϊκή χριστιανική. Θεϊκή χριστιανική, άγγελος Κυρίου. Και άλλωστε είναι γνωστό ότι ο Κωνσταντίνος χτίζει στην Κωνσταντινούπολη, στην οποία δίνει το όνομά του ακολουθώντας μία αλεξανδρινή μακεδονική συνήθεια. Ανοίγω μία παρένθεση εδώ. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν έδιναν το όνομά τους στις πόλεις που ίδρυαν, έδιναν ονόματα θεών, ηρώων κτλ. Τα ονόματα αρχίζουν να γίνονται προσωπικά από την Μακεδονική δυναστεία κυρίως και μετά, όλοι οι Αντίοχοι, όλες οι Αλεξάνδριες κτλ. Ο Κωνσταντίνος λοιπόν, ακολουθώντας την Αλεξανδρινή Μακεδονική αυτή συνήθεια, δίνει το όνομά του στην πόλη, την χτίζει χριστιανική. Αυτός χτίζει την πρώτη Αγία Σοφιά, να μην το ξεχνάμε, και αναθέτει την πόλη του
όχι στην Παναγιά αλλά στον Χριστό. «Συ Κύριε ανατίθημη την πόλην ταύτην, την Ρώμην» και τα λοιπά, φύλατε, και για πρώτη φορά στην αναθεματική ακριβώς στήλη του Κωνσταντίνου βλέπουμε την ταύτιση της Κωνσταντινούπολης με την Ρώμη, όχι την παλιά Ρώμη, αλλά με όλη την αυτοκρατορία. Καθαρά, το κείμενο είναι τελείως καθαρό, για τον Κωνσταντίνο η πόλη πια γίνεται η αυτοκρατορία. Χωρίς όμως ο Κωνσταντίνος να μεταφέρει την πρωτεύουσά του. Άλλο ένα λάθος το οποίο λέμε στα παιδιά, το Translatio Imperii, το περίφημο, δεν έγινε ποτέ από τον Κωνσταντίνο. Ο Κωνσταντίνος χτίζει μία δεύτερη Ρώμη χωρίς να αφαιρέσει από την παλιά Ρώμη όχι τα πρωτεία αλλά τα μεγαλεία. Γιατί? Γιατί η Ρώμη δεν ήταν πρωτεύουσα ποτέ του Ρωμαϊκού κράτους. Η Ρώμη είναι urbs aeterna, δηλαδή μια αιωνία πόλης, και πρωτεύουσα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας ήταν η πόλη στην οποία βρισκόταν ο αυτοκράτορας κάθε φορά. Γι' αυτό άλλωστε υπάρχει η περίφημη θεωρία της Ρώμα Mobilis, δηλαδή της κινητής Ρώμης. Ο Κωνσταντίνος λοιπόν χτίζει την πόλη του χωρίς να μεταφέρει την πρωτεύουσα, αν μπορούμε να το πούμε, γιατί δεν κάθισε ο ίδιος πάντοτε στην Κωνσταντινούπολη, και όλη η περίφημη Κωνσταντίνιος δωρεά, δηλαδή το έγγραφο που όλη η Δύση θεωρεί ως πραγματικό έγγραφο, γιατί λέει ο Κωνσταντίνος φεύγοντας από την Ρώμη άφησε την παλιά Ρώμη στα χέρια του Πάπα Σίλβεστρου, και γι' αυτό ακριβώς η παπική εξουσία έχει στρατό, ενώ η δική μας πνευματική εξουσία, η χριστιανική, δεν έχει το δικαίωμα, όπως ξέρετε, οι ιερείς να πάρουν όπλα. Μιλώ για το Βυζάντιο πάντοτε, και όταν ένας από τους ιερείς του Ικονίου, της περιοχής του Ικονίου, πήρε τα όπλα εναντίον των Αράβων, αφορίστηκε από την Εκκλησία, εκδιώχθηκε κτλ. Το ίδιο και ο Ιλαρίων, ο μοναχός, ο οποίος το 1308 αντιμετωπίζει τους Οθωμανούς στους ελεγμούς, το ίδιο και αυτός αφορίζεται και εκδιώκεται από το μοναστικό του τάγμα. Ο Κωνσταντίνος λοιπόν δεν κάνει πρωτεύουσα την πόλη, απλώς είναι μία από τις πόλεις στις οποίες μπορεί να βρεθεί. Βρίσκεται άλλωστε πολύ περισσότερο στην Οικομίδεια παρά στην Κωνσταντινούπολη. Πότε η Κωνσταντινούπολη γίνεται μια πραγματική πρωτεύουσα του Βυζαντίου? Έπρεπε να περιμένουμε τον Θεοδόσιο πάντοτε, ο οποίος εγκαθίσταται, και ο Θεοδόσιος είναι από τις μεγάλες ιστορίες, αν θέλετε, τους σταθμούς του Βυζαντίου. Έπρεπε να περιμένουμε τον Θεοδόσιο που εγκαθίσταται στην Κωνσταντινούπολη, αλλά κυρίως έπρεπε να περιμένουμε την καταστροφή της παλιάς Ρώμης το 410 από τους Γότθους. Έπρεπε να περιμένουμε και την πτώση της Δυτικής Αυτοκρατορίας το 476 για να μείνει η Ανατολική Αυτοκρατορία με την πόλη ως μόνη πια Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και με την Κωνσταντινούπολη βέβαια ως πρωτεύουσα. Αυτά για την Κωνσταντινούπολη. Ο χριστιανισμός. Πότε ο χριστιανισμός γίνεται ακριβώς η πλειοψηφική ή η θρησκεία του κράτους. Δεν θα μιλήσω για αυτό που είναι τελείως γνωστό, δηλαδή για τα μέτρα του Μεγάλου Θεοδοσίου εναντίον των εθνικών, εναντίον των ειδωλολατρών. Ξέρουμε ότι είναι ο Θεοδόσιος ο οποίος καταργεί τους Ολυμπιακούς Αγώνες, είναι ο Θεοδόσιος ο οποίος βγάζει όλα τα διατάγματα εναντίον της χριστιανικής θρησκείας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πάβουν και οι διωγμοί εναντίον των χριστιανών και ότι η αυτοκρατορία έχει εκχριστιανιστεί τελείως. Άλλωστε, μία από τις νεαρές του Ιουστινιανού είναι η περίφημη, η οποία
απαγορεύει στους χριστιανούς ή στους εθνικούς να έχουν περιουσία, να διδάσκουν κτλ. Με τα λόγια, τα οποία θα σας πω, ή τα μισαρά των Ελλήνων διδάσκοντες. Των Ελλήνων. Γιατί των Ελλήνων? Γιατί ο όρος Έλλην σε όλο το Βυζάντιο μέχρι σχεδόν τον 13ο αιώνα δεν σημαίνει τον εθνικά Έλληνα, αλλά σημαίνει μόνο τον ειδωλολάτρη. Και έτσι ο Φώτιος, ας πούμε, θα γράψει το 867 στους πατριάρχες της Ανατολής. Οι Βούλγαροι, λέει, απεποιήθηκαν την ελληνική ειδωλολατρία και ασπάστηκαν το χριστιανισμό. Το ίδιο λέει και οι Ρώσοι, οι οποίοι το 860 είχαν κάνει τη μεγάλη επίθεση εναντίον της Κωνσταντινούπολης και φεύγοντας, γιατί φεύγοντας, αυτό είναι ένα από τα θαύματα της Παναγιάς, ζήτησαν από τον Φώτιο, ο οποίος ήταν τότε πατριάρχης της πόλης, να στείλει ιερείς και να δεχτούν και αυτοί τον χριστιανισμό, δηλαδή απεποιήθησαν και αυτήν την ελληνική ειδωλολατρία. Τι σχέση έχουν οι Ρώσοι με τους Έλληνες? Απλώς ήταν και αυτοί οι ειδωλολάτρες, οπότε το όνομα Έλλην δεν σημαίνει τίποτα Έλλην ελληνικός παρά το ειδωλολάτρες. Ποιος όμως υπερασπίζεται την πόλη? Δεν είναι πια ο Χριστός, στον οποίο έχει ο Κωνσταντίνος αναθέσει την πόλη του, αλλά κατά κάποιον τρόπο βλέπουμε την υποβάθμιση κατά κάποιο τρόπο του Χριστού και την ανάθεση της προστασίας της πόλης στην Παναγία. Θα ήθελα να ξέρω αν κάποιος από τους συναδέλφους ξέρει πότε γίνεται αυτή η διολίσθηση, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Οπωσδήποτε στον ακάθιστο ύμνο, ο οποίος, όπως ξέρουμε, δεν είναι πια ο ακάθιστος ύμνος του Πατριάρχη Σεργίου το 626. Όλοι πιστεύουμε ότι είναι αυτό, αλλά αν πάρουμε αυτά που αναφέρονται στον ακάθιστο ύμνο, θα πρέπει να πούμε ότι είναι λίγο νωρίτερα από το 626, γιατί μιλάει για τον τύραννο Φωκά και τα λοιπά. Τέλος πάντων, δεν θα φτάσω σε θέματα που είναι ερεύνης, αλλά οπωσδήποτε το 626, ας πούμε, τον ακάθιστο ύμνο, η πόλη είναι υπό την προστασία της Παναγιάς. Του υπερμάχου στρατηγό τα νικητήρια και τα λοιπά, και για μία φορά βλέπουμε ακριβώς, ίσως πρώτη και τελευταία, ένα από τα ονόματα της Παναγιάς, τα πιο σπάνια, το κόρη. Το κόρη. Κόρη για την Παναγιά είναι από τα πλέον σπάνια ονόματα τα οποία δίνουν τα... Οπωσδήποτε λοιπόν η Παναγία είναι η προστάτηδα της πόλης. Έχει εκείνη την εποχή τελείως εκχριστιανιστεί το Βυζάντιο, γι' αυτό αναρωτιέμαι αν δεν έχει να κάνει το γλίστριμα από τον Χριστό προς την Παναγιά, η λαϊκή πια, αν θέλετε, ευλάβεια προς την Παναγιά. Τον 7ο αιώνα έχει οπωσδήποτε τελειώσει αυτή η διολίσθηση και πρέπει να πω ότι η ίδια η Παναγιά στο 860, όταν έρχονται οι Ρώσοι, όταν ο Φώτιος είναι ο πατριάρχης, προστατεύει πάλι την πόλη της, όπως το έκανε το 626, γιατί ο Φώτιος, γράφοντας ακριβώς τους λόγους του εναντίον του αγνώστου, λέει, και βαρβάρου έθνους των Ρώσ. Το ακούτε? Ναι, του αγνώστου και βαρβάρου έθνους των Ρώσ. Τότε, γράφοντας τους λόγους του, τον τελευταίο του λόγο, λέει ότι εμβαπτίσας το μαφόριον της Παναγίας εις των Βόσπορων, έγινε μια τέτοια τρικυμία που καταδιώχτηκαν και καταστράφηκαν όλα τα πλοία τα ρωσικά, τα οποία εκείνη την εποχή δεν είναι πια τα μονόξυλα των Σλάβων, αλλά είναι τα μεγάλα ντραγκάρα ακριβώς των Βαρέγκων,
των Βαράγκων. Γιατί λέω ότι είναι τα μεγάλα ντραγκάρ? Γιατί είναι 60 πλοία μόνο που έχουν κάνει όλη την καταστροφή στην πόλη. Αν ήταν 60 μονόξυλα δεν θα είχαν φτάσει ούτε καν στο Βόσπορο. Ενώ ακριβώς οι Ρώσοι εκείνη την εποχή κατεβαίνουν μέχρι την Άμαστρη και από την Άμαστρη μπαίνουν μπρος στην πόλη, περνάνε μπρος στην πόλη, την πολιορκούν, μπαίνουν μέσα στην Προποντίδα, οπότε έχουμε μια μεγάλη επίθεση με τα ντραγκάρ, δηλαδή με τους Βαράγκους Ρώσους. Αυτοί άλλωστε οι Ρώσοι εκχριστιανίζονται το 867, το λέει ο ίδιος ο Φώτιος. Γιατί λοιπόν οι σημερινοί Ρώσοι έκαναν την χιλιετία του εκχριστιανισμού τους το 1988? Απλούστατα γιατί το 1988 οι σλαβικοί πληθυσμοί της Ρωσίας εκχριστιανίζονται. Η πρώτη Ρωσία είναι η Ρωσία των Σλάβων, των Νορμανδών. Το ξέρουμε από ένα έγγραφο του 838, όταν φτάνουν για πρώτη φορά Ρώσοι στην Κωνσταντινούπολη, όχι για να την πολιορκήσουν, αλλά απλώς ως έμποροι. Δεν μπορούν, λέει, να γυρίσουν στην πατρίδα τους από τον ίδιο δρόμο, γιατί ακριβώς έχουν κατέβει άλλοι βάρβαροι λαοί. Πρόκειται για τους Τούρκους Ούγγρους, οι οποίοι κατεβαίνουν εκείνη την εποχή, και ο αυτοκράτορας Θεόφιλος τους στέλνει, λέει, στην πατρίδα τους από έναν δρόμο που περνούσε από την Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Και όταν φτάνουν στο Ίγκελχάιμ, δηλαδή στην πρωτεύουσα, ας πούμε, της Δυτικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, ο βασιλιάς των Δυτικών, ο αυτοκράτορας των Δυτικών, τους ρωτά: ποιοι είστε? Λένε ότι είμαστε Ρώσ Σίβε Σβέβη, δηλαδή Σουηδοί. Ρώσ δηλαδή Σίβε Σβέβη, δηλαδή Σουηδοί. Και συνεχίζουν και έχουμε ως αρχηγό τον Καγκάν των Χαζάρων, δηλαδή είναι οι Ρώσοι οι οποίοι είναι ούτε καν ακόμα στο Κίεβο, αλλά κάτω προς την θάλασσα του Αζόφ, στην μικρή Ρωσία, αν μπορούμε να την πούμε έτσι, πράγμα που δείχνει την μετάβαση σιγά σιγά από την μία, αν θέλετε, προεξάρχουσα φυλή σε εισαγωγικά της Ρωσίας που ήταν οι Νορμανδοί, με όλα τα ονόματα του Ολέγκ και τα λοιπά, τα οποία είναι νορμανδικά, για να φτάσουμε στους Βλαντιμίρ, δηλαδή στα ονόματα τα σλαβικά του 10ου αιώνα και ίσως λίγο πριν. Αυτά για να πω ότι ο εκχριστιανισμός ακριβώς της περιοχής του Βυζαντίου γίνεται τελείως προοδευτικά και πρέπει ίσως να σταματήσουμε για τον τέλειο εκχριστιανισμό της αυτοκρατορίας στην τελευταία καταδίωξη εναντίον των εθνικών, δηλαδή εναντίον των ιδωλολατρών. Το τελευταίο κείμενο, το οποίο μιλάει για τις διώξεις των Βυζαντινών τώρα χριστιανών εναντίον των εθνικών, είναι ένα κείμενο του 7ου αιώνα. Οπότε έχουμε ακόμα κατάλοιπα, αν θέλετε, εθνικής ειδωλολατρικής θρησκείας του 12ου Θεού. Δηλαδή πολύ απλά ακόμα ως τον 7ο αιώνα. Πότε λοιπόν γεννιέται το Βυζάντιο? Είναι όταν γίνεται τελείως χριστιανικό? Είναι όταν γίνεται τελείως ελληνικό, ελληνόγλωσσο? Ποτέ τελείως ελληνικό. Είναι όταν η Κωνσταντινούπολη γίνεται πραγματικά πρωτεύουσά του? Δεν θα απαντήσουμε. Όπως και ο δάσκαλός μου, ο Ζακηθινός, έλεγε, η λεξιαρχική του πράξη μένει για πάντοτε άγνωστη. Αλλά εκείνο που δεν είναι άγνωστο είναι ο χώρος μέσα στον οποίο δρά και εξελίσσεται το Βυζάντιο. Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία πότε?
ποια στιγμή, είναι την εποχή του Θεοδοσίου ή είναι την εποχή της Ρεκονκβίστα, δηλαδή της Ρενοβάτιο του Ιουστινιανού, όπου φτάνουμε Ραβένα και προχωράμε και πάνω. Ας σταθούμε ίσως στα πράγματα τα τελείως βυζαντινά, δηλαδή να πούμε ότι είναι οι τρεις, αν θέλετε, οι Ήπειροι, οι οποίοι μέχρι την αραβική κατάκτηση, από την Ιταλία, Βαλκάνια, όλη η Μέση Ανατολή, Αίγυπτος και Κυρηναϊκή, μέχρι την αραβική κατάκτηση βρίσκονται υπό τη βυζαντινή κατοχή. Υπό τη βυζαντινή εξουσία μάλλον και όχι κατοχή. Αυτό σημαίνει ότι ο πραγματικός εκβυζαντινισμός του Βυζαντίου είναι μια φράση η οποία μπορεί να φανεί περίεργη, αλλά ας το πω και να την υπογραμμίσω. Ο εκβυζαντινισμός του Βυζαντίου γίνεται ακριβώς από τότε που αναλαμβάνει ως χριστιανικός αμύντορ της πάσης χριστιανοσύνης τον αγώνα εναντίον της μουσουλμανικής Ασίας. Δηλαδή από τον 7ο αιώνα και μετά έχει τελειώσει η εκδίωξη των εθνικών, έχει επιτελεστεί η ελληνομάθεια, έχει βεβαίως τελειώσει η εκχριστιανοποίηση και έχουμε το νέο, αν θέλετε, πρόβλημα του Βυζαντίου, δηλαδή τον αγώνα εναντίον της Ασίας. Και τότε ακριβώς οι Βυζαντινοί θα αρχίσουν να θυμηθούν ότι ο αγώνας εναντίον της Ασίας έχει αρχίσει από πολύ παλιά. Και τότε θα ξεχάσουν αυτά που γράφει ο ακάθιστος ύμνος για τους Έλληνες, για την ελληνική σοφία, όταν στην Τρίτη Παρασκευή του ακαθίστου ύμνου ακούμε «Ή των Αθηναίων τας πλοκάς διασπόσα» για την Παναγιά, «Ή των Αθηναίων τας πλοκάς διασπόσα». Όταν ξέρουμε πως ο Χρυσόστομος, ο Άγιος Χρυσόστομος έχει καταλογίσει στους αρχαίους τα κάκιστα που των Αθηνών, που του Πλάτωνος ο τύφος και τα λοιπά όλα. Όταν ξέρουμε τι γράφει ο Ρωμανός στην Πεντηκοστή, στον ύμνο της Πεντηκοστής εναντίον των αρχαίων Ελλήνων, όταν ξέρουμε τι σημαίνει Έλλην, λοιπόν έπρεπε ακριβώς να φτάσουμε τότε που το κράτος των Ρωμαίων, πάντοτε των Ρωμιών, συρρυκνώνεται εξαιτίας ακριβώς της αραβικής πρώτα προόδου και έπειτα βέβαια και της δυτικής βουλημίας, για να το πω έτσι, συρρυκνώνεται για να ξαναβρει η λέξη Έλλην την εθνική της σημασία και για να θυμηθούν οι Βυζαντινοί ότι οι Τούρκοι δεν είναι πια Τούρκοι, Τουρκομάνοι, είτε είναι Γιαξί, είτε είναι Μεντεσέ. Τα λέω αυτά όχι μόνο για την Σεργής Ιουσενίν που είναι εδώ, αλλά και για την Βέτα. Είτε είναι Αϊντίν, είτε είναι Καραμάν, είτε είναι Γκερμιάν ή ό,τι θέλετε, αλλά είναι ακριβώς όλοι Πέρσε. Αχεμενίδες και Πέρσε. Όχι ότι τα τουρκομανικά φύλλα είχαν κάποια σχέση εθνική με τους παλιούς Πέρσες, αλλά σε όλα μας τα κείμενα. Από τον 13ο αιώνα και μετά έχουμε το όνομα Πέρσες και Αχεμενίδες, ακριβώς για τους Πέρσες, τους παλιούς και όχι για τους Σασανίδες, το οποίο σημαίνει απλώς Τούρκοι, Τουρκομάνοι, ένα από τα φύλλα τα οποία είπα. Τότε θυμήθηκαν ακριβώς οι Βυζαντινοί ότι είναι απόγονοι του Μαραθώνα, των Θερμοπυλών, της Σαλαμίνας και ότι όπως οι παλιοί αρχαίοι Έλληνες είχαν αντιμετωπίσει τους Πέρσες, κατά τον ίδιο τρόπο και οι Βυζαντινοί θα καταφέρουν να ελευθερωθούν από την τουρκομανική, αν θέλετε, απειλή.
Αυτό για να πω ότι θυμόμαστε την καταγωγή μέσα σε εισαγωγικά ή απλώς την συλλογική μνήμη τη δημιουργούμε, αλλά πώς την δημιουργούμε? Τη δημιουργούμε από την κορυφή και όχι από κάτω. Δηλαδή, αν υπάρχει ελληνική συνέχεια μέσα στο Βυζάντιο γύρω από τα θέματα αυτά δεν είναι βιώσιμα καθημερινά, αλλά είναι θέματα μιας κορφής, αν θέλετε, είτε πολιτικής είτε αν θέλετε πνευματικής. Οπωσδήποτε εκείνο που είναι βιώσιμο όμως καθημερινά είναι τα τοπονύμια. Είπα ότι η Τουρκία σήμερα λέγεται Ανατολή. Αν πάρουμε τα τοπονύμια, τα διάφορα τις ονομασίες των τόπων, πριν από την τοποκάθαρση, γιατί έχει γίνει μία τοποκάθαρση παντού, είτε είναι σε αυτή στην Μικρασία είτε είναι στην Ελλάδα, υπάρχει μία μεγάλη τοποκάθαρση. Αν σταματήσουμε, θα δούμε ότι τα τοπονύμια έχουν μία βυζαντινή συνέχεια. Αλλά θα πρέπει επίσης να δούμε τους τρόπους οικοδομής, τους τρόπους οικοσκευής, τους τρόπους ρουχισμού. Να θυμίσω παραδείγματος χάρη ότι όταν από το χιτώνα περνάμε στον ρουχισμό τον Βυζαντινό, όπου δεν υπάρχει πια η άνεση, αν θέλετε, των κινήσεων που έδινε ο χιτών, που έδιναν δηλαδή οι τιβενοφόροι Έλληνες, αλλά περνάμε Ρωμαίοι, τιβενοφόροι Ρωμαίοι, και περνάμε στα στενά ενδύματα, τα μεσαιωνικά. Εκεί έχουμε μία διαφορά, την οποία άλλωστε υπογραμμίζει και ο Μαρού αλλά και ο Πίτερ Μπράουν. Ή τα θέματα της αντιγραφής και γραφής είναι από τα μεγάλα προβλήματα τα οποία πρέπει οπωσδήποτε να εξεταστούν. Τι εννοώ? Όταν από το ηλιτάριο, το αρχαίο ηλιτάριο, το οποίο οπωσδήποτε προϋποθέτει μία ανάγνωση δημόσια. Δεν μπορείς να ανοίξεις το ηλιτάριο στο κρεβάτι σου. Περνάμε από το ηλιτάριο στον κώδικα, η ανάγνωση γίνεται θέμα ατομικών. Η ανάγνωση γίνεται θέμα ατομικών, τόσο που κάποτε λέει όταν ένας διάκον μπαίνει μέσα στον καθεδρικό ναό του Μιλάνου, δεν είναι βέβαια ο σημερινός καθεδρικός ναός, και βλέπει τον Αμβρόσιο να διαβάζει κείμενα κουνώντας τα χείλη του μόνο, κατάλαβε ότι γίνεται ένα μεγάλο βήμα προς καινούρια πράγματα. Το καινούριο πράγμα ακριβώς είναι ότι η ανάγνωση γίνεται ανάγνωση και ατομική και όχι μόνο πια δημόσια. Τα δημόσια κείμενα είναι αυτά τα οποία θα είναι της ρητορικής πια κείμενα και όχι τα κείμενα που θα διαβάζουν και τα παιδιά. Σχολείο λοιπόν καινούριο, παιδεία καινούρια, καινούριος άνθρωπος. Ανθρωπολογικά πότε ο Βυζαντινός γεννιέται, αυτό που στα καλά ελληνικά Monsieur Κουγκενέμ λέμε l'homme en voûté στο Βυζαντινό, δηλαδή ο άνθρωπος ο οποίος είναι κάτω από τον τρούλο κατά κάποιο τρόπο. Πότε γεννιέται αυτός ο νέος άνθρωπος? Ο Κουκουλές, ένας άλλος από τους δασκάλους μας, είπε ότι όπως και αν το κάνουμε υπάρχουν τρία ρήγματα τα οποία χωρίζουν τον νεοελληνικό κόσμο από την αρχαιότητα. Το πρώτο ρήγμα είναι ο χριστιανισμός, το δεύτερο ρήγμα είναι η βάρβαρη, η ανάμειξη των ελληνικών φύλων με τα άλλα φύλα, και βεβαίως και το τρίτο ρήγμα είναι η διάθεση και θα το έλεγα πολύ απλά, τα καινούρια λογοτεχνικά είδη. Δεν υπάρχει πια η προσοδεία,
δεν υπάρχει η ποίηση, όσο και αν λέει ο Δημαράς και οι άλλοι ότι το άλεθε μήλο άλεθε είναι ακριβώς το άλλη μήλο και τα λοιπά του Θέογνη και μήλε του Θέογνη και τα λοιπά, όσο και αν λέμε ότι το Αιγιαλέσσα είναι και αυτό από τα αρχαία, όπως και αν το κάνουμε, όσο και αν πει ο Λεκορμπιζιέ ότι το Λαγίνι έχει πάντοτε το ίδιο σχήμα ανάμεσα από τους αιώνες, ο Κουκουλές αναφέρεται στο Βυζάντιο ως την απαρχή του νεοελληνικού βίου. Ο νεοελληνικός βίος, ο οποίος θα μας οδηγήσει στην σχιζοφρένεια που ξέρουμε, δηλαδή επειδή ακριβώς οι Έλληνες δεν ελευθέρωσαν την κοιτίδα του γένους και όχι την πρωτεύουσα του γένους, δηλαδή μιλώ για την πόλη, πηδούν έναν 10 αιώνες μεγάλης αυτοκρατορίας και γίνονται απόγονοι του Περικλή, έχοντας κάνει το 1830-33 πρωτεύουσα την Αθήνα, ένα λασποχώρι το οποίο είχε 8.000 σπίτια, εκ των οποίων τα μισά ήταν χωρίς στέγη. Έκτοτε έχουμε την μεγάλη σκιζοφρένεια να μαθαίνουμε στο σχολείο μας μόνο τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό και να είμαστε υπερήφανοι γι' αυτόν, ενώ στο σπίτι μας λέμε καλημέρα Παναγιώτη, γεια σου Μαρία και να προσκυνάμε το εικονοστάσι